Μία ανακοίνωση. Γίνεται γνωστό στο σώμα ότι από τα άνω δυτικά θεωρία παρακολουθούν τη συνεδρίαση αφού ξαναγήθηκαν στην έκθεση της αίθουσας Ελευθερίου Βενιζέλου και ενημερώθηκαν για την ιστορία του κτηρίου και τον τρόπο οργάνωσης και λειτουργίας της Βουλής 62 μαθήτριες και μαθητές, όπως και 5 εκπαιδευτικοί από το Γυμνάσιο Αγιάς Λαρίστης. Σας καλωσορίζομαι και ευχόμαστε καλή πρόοδο. Έχετε το λόγο τώρα, κύριε Κασιδιάρη. Λοιπόν, έχω πει επανειλημμένως από αυτό εδώ το βήμα και έχω καταγγελθεί, έχω καταδικαστεί, μου έχετε κλείσει τα μικρόφωνα, έχετε διαγράψει την άποψή μου από τα πρακτικά, ότι η παρούσα κυβέρνηση είναι μια κυβέρνηση ψευτών και απατεώνων. Τεκμηριώνω τώρα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ξεκινήσατε πάρα πολύ άσχημα την τοποθέτησή σας. Παρακαλώ αυτά να μην γραφτούν. Και εμείς συνεχίστε. Λοιπόν, και εμείς συνεχίστε. Έτσι σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μην συνεχίστε έτσι. Πριν από λίγα λεπτά ήρθε σε αυτό το βήμα εδώ αυτός που παρισάνει τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη. Λοιπόν. Όχι, δεν ανακαλώ τίποτα. Είστε ψεύτες και τεκμηριώνω τα λεγόμενά μου. Πριν από λίγα λεπτά. Και ακούστε με. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Να μην φωνασκούν οι βουλευτές. Λοιπόν, ή θα μιλείτε ευγενικά και μέσα στα πλαίσια του κανονισμού, διαφορετικά θα σας αφαιρέσω το λόγο. Ξεκινώ. Προηγουμένως ήρθε σε αυτό το βήμα ο Υπουργός και είπε ένα τεράστιο ψέμα. Και γι' αυτό το λόγο λοιπόν έχω κάθε ηθικό δικαίωμα να τον αποκαλώ ψεύτη. Είπε ότι εδώ κύριε Κασιδιάρη, είναι εκτός του κανονισμού μα συνεχίζετε να συμμονείτε. Συνεχίζετε να συμμονείτε. Λοιπόν, τεκμηριώνω την άποψή μου με επιχειρήματα και με ντοκουμέντα. Είπε, επιλέξει, και αυτό έχει γραφτεί από τα πρακτικά και δεν τον παρατήρησε κανείς, ότι επί 18 μήνες, λέει, επί των ημερών μου, δεν έπεσε ούτε μία βόμβα Μολότοφ στην Αθήνα. Και αυτό εδώ τι είναι? Αυτό εδώ τι είναι? Αυτό εδώ τι είναι? Πορεία Γρηγορόπουλου, εδώ πέρα καίγεται όχημα. Καίγεται όχημα πολίτη και προσπαθεί ο πυροσβέστης να το σβήσει. Αυτό εδώ τι είναι? Βόμβα Μολότοφ 6/12 του 2013, πριν από 3 μήνες, να κάψει δημιουργία των ΜΑΤ. Αποπειράθηκαν άγνωστοι. Καμένο αστυνομικό τμήμα εξαρχείων 13/12 του 2013. Καμένο αστυνομικό τμήμα εξαρχείων από αγνώστους. Δεν συνελήφθη κανείς. Για τα πρακτικά. Υπάρχει κι άλλο τέτοιο υλικό. Από πορεία κατά της Χρυσής Αυγής 25/9 του 2013. Εμπριστική εκρηκτική βόμβα κατά δημιουργιών των ΜΑΤ. Δεν θρηνήσαμε θύματα, παρακαλώ. Δεν θρηνήσαμε θύματα διότι ήμασταν τυχεροί. Και εμφανίζεται ο Υπουργός της Νέας Δημοκρατίας και ασχημονεί, όπως είπε ο Πρόεδρος προηγουμένως. Ασχημονεί λέγοντας ψέματα στον ελληνικό λαό. Ότι δήθεν, λέει, 18 μήνες δεν έχει πέσει μια βόμβα Μολότοφ. Σας παρέθεσα εδώ ντοκουμέντα που αποδεικνύουν ότι είναι ψεύτης. Επομένως, τα λεγόμενά μου είναι τεκμηριωμένα, κύριε Πρόεδρε, και παρακαλώ πολύ να μην διαγραφούν από τα πρακτικά. Και όποτε βουλευτές του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας ασχημονούν και φωνασκούν, παρακαλώ να τους κάνετε παρατήρηση. Διότι εδώ πέρα πρέπει να αντιπαρατεθούμε με επιχειρήματα και όχι με φωνασκίες και όχι με ψεύδι, όπως επιχειρούν οι παράγοντες της Νέας Δημοκρατίας. Και επειδή μιλάτε για ευνομία, εγώ είδα σήμερα σε όλα τα κανάλια τραμπούκο του ΚΚΕ, τον οποίον τον έχετε κάνει όμως προστατευόμενο ψευδομάρτυρα και συκοφάντη κατά της Χρυσής Αυγής, να γρονθοκοπεί αστυνομικούς των ΜΑΤ και δεν συνελήφθη. Και έχει μια παράνομη ασυλία από τη Νέα Δημοκρατία ο συγκεκριμένος ονόματι Πουλικόγιαννης, επειδή ακριβώς είναι συκοφάντης και ψευδομάρτυρας κατά της Χρυσής Αυγής. Και βέβαια θα επαναλάβω, επειδή κάποιοι εδώ πέρα μίλησαν για ευνομία, ότι ο Μαζιώτης, ο Ξηρός, ο Σακάς, οι δολοφόνοι της Μαρφίν, οι δολοφόνοι του Νέου Ηρακλείου κυκλοφορούν όλοι ελεύθεροι ανάμεσά μας. Επομένως έχει πάει περίπατο η όποια ευνομία επικαλείται η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Πάμε να μιλήσουμε για το νομοσχέδιο. Να κάνουμε κριτική, να κάνουμε επικοδομητικές προτάσεις. Και να αναιρέσουμε αυτό το ψέμα που λέτε διαρκώς ότι η Χρυσή Αυγή δεν έχει προτάσεις. Άρθρο 18 λοιπόν, μιλάτε για προστασία των συνόρων. Την προστασία των συνόρων, εξ όσων γνωρίζουμε όλοι εμείς που υπηρετήσαμε τη θητεία μας στον ελληνικό στρατό, την αναλαμβάνει ο ελληνικός στρατός, ο οποίος διαθέτει και τον εξοπλισμό και την εκπαίδευση για να φυλάξει τα σύνορά μας από οποιαδήποτε απειλή. Εάν είχε εισακουστεί η Χρυσή Αυγή, ακόμα και στην πρόταση να υπάρχει ειδικός αμυντικός και επιθετικός εξοπλισμός για τους συνοριοφύλακες, δεν θα θρηνούσαμε σήμερα θύματα. Θυμόμαστε όλοι τη θλιβερή υπόθεση του άτυχου συνοριοφύλακα, του συμπατριώτη μας που δολοφονήθηκε, που εκτελέστηκε από Αλβανούς κακοποιούς με Καλάσνικοφ στην Φλόρινα. Ο οποίος δεν είχε ο άνθρωπος ούτε τον εξοπλισμό, είχε ένα MP5, ένα απλό 9 πολυβόλο, δεν είχε ούτε καν αλεξίσφαιρο που θα μπορούσε τουλάχιστον να τον βοηθήσει, εάν όχι να τον σώσει στην περίπτωση βολής από πολεμικό τυφέκιο. Δεν είχε τίποτα από όλα αυτά και γι' αυτό ο συνάνθρωπός μας αυτό σήμερα είναι νεκρός. Και φαίνεται πως κάποιοι εδώ μέσα, παρόλο που θρηνούμε διαρκώς θύματα, δεν έχουν βάλει μυαλό. Όσον αφορά τα ζητήματα ασύλου που τίθενται στο άρθρο 18,
Όταν μιλάμε για άσυλο πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, διότι ναι, η Χρυσή Αυγή λέει ναι, πρέπει να εξετάζεται κάθε περίπτωση που ένας άνθρωπος ζητά πολιτικό άσυλο. Κάθε άνθρωπος δικαιούται πολιτικό άσυλο όταν διώκεται για τις ιδέες και για το φρόνημα. Το αναγνωρίζουμε αυτό, διότι και εμείς σήμερα βρισκόμαστε σε αυτή τη δεινή θέση να διωκόμαστε για τις ιδέες και για το φρόνημά μας. Όχι μόνο εμείς, αλλά και όποιος πολίτης, σύμφωνα με το πόρισμα αυτό που έχει έρθει εδώ στη Βουλή και καλούνται οι βουλευτές να το αναγνωρίσουν και να το προσυπογράψουν, διώκεται για το φρόνημά του. Όποιος πολίτης έρχεται να ακούσει ομιλίες, έρχεται να παρακολουθήσει εορταστικές εκδηλώσεις στη Χρυσή Αυγή. Έχουμε οριστική κατάλυση του πολιτεύματος, οριστική κατάργηση της δημοκρατίας και κανείς από αυτούς τους υποκριτές εδώ μέσα που δήθεν κόπτονται για τα ανθρώπινα δικαιώματα δεν ομιλεί. Όσον αφορά λοιπόν το πολιτικό άσυλο, ναι, αλλά στην περίπτωση της Ελλάδος βλέπετε πως έρχονται εγκληματίες από το Μαρόκο, από την Αλγερία, τους οποίους οι Τούρκοι δουλέμποροι τους έχουν δασκαλέψει να ζητούν πολιτικό άσυλο και να δηλώνουν Παλαιστίνοι, χωρίς να έχουν καμία απολύτως σχέση με την Παλαιστίνη. Άλλωστε, στα κράτη όπου οι Αμερικανοί προξένησαν πολέμους, προξένησαν δεινά, δεν έχει κανένα λόγο η Ελλάδα να παρεμβαίνει για να περιθάλπει τους ανθρώπους για τα δεινά των οποίων δεν ευθύνεται. Όσον αφορά την οικονομική αστυνομία, εμείς δηλώνουμε ότι θα αναδιοργανώσουμε όταν έρθουμε στα πράγματα την οικονομική αστυνομία. Όχι όμως σε αυτό το πλαίσιο το οποίο επικαλείστε εσείς σήμερα. Θα αναδιοργανώσουμε την οικονομική αστυνομία ούτως ώστε να έχει το δικαίωμα να παρεμβαίνει στο πολιτικό οικονομικό έγκλημα. Διότι έχουμε τόσα σκάνδαλα με κλέφτες πολιτικούς να βρίσκονται πίσω από αυτά και να έχουν βγάλει εκατομμύρια ευρώ σε offshore εταιρείες. Αλλά ακόμα και σε όλο αυτό το μύτο των εξοπλιστικών που ξετυλίγεται σήμερα δεν έχει κληθεί από τους εισαγγελείς, τους ανακριτές διαφθοράς ούτε ένα πολιτικό πρόσωπο, ούτε ένας βουλευτής, ούτε ένας υπουργός. Και αυτό αποδεικνύει ότι υπάρχει συγκάλυψη σε όλα αυτά τα σκάνδαλα. Άρθρο 25, περί ασφαλείας επισήμων. Καταρχήν, εντελώς παράνομα αφαιρέσατε από τους βουλευτές της Χρυσής Αυγής την ασφάλεια. Και τι γνωρίζετε, πως είμαστε στόχοι τρομοκρατικών οργανώσεων. Αυτό το προσπερνάμε. Όσον αφορά την ασφάλεια επισήμων, επειδή βλέπουμε κάτι γελία φαινόμενα, βλέπουμε υπουργούς όπως ο Χρυσοχοΐδης να έχουν 70 άτομα, 70 ανθρώπους αστυνομικούς προσωπικό, λες και είναι ο Ομπάμα ο Χρυσοχοΐδης και χρειάζεται δεκάδες αστυνομικούς για την ασφάλειά του. Βλέπουμε δημοσιογράφους, βλέπουμε τηλεαστέρες, βλέπουμε τηλεπαρουσιάστριες να έχουν αστυνομική φύλαξη. Αυτά είναι γεγονότα απαράδεκτα, είναι φαινόμενα που δεν έπρεπε να συμβαίνουν και η πρότασή μας είναι να καταργηθεί η ασφάλεια των επισήμων και όποιος επίσημος επιθυμεί να έχει ασφάλεια να πληρώνει από την τσέπη του. Πάμε στο άρθρο 38. Αυξάνεται τις θέσεις των ανωτάτων βαθμίδων της ιεραρχίας για να τοποθετείτε ανώτατους αξιωματικούς, δηλαδή να τοποθετείτε σε θέσεις κλειδιά με παχυλούς μισθούς παιδιά του κομματικού σας σωλήνα. Και ανταυτού, στο αντίποδα αυτής της εξέλιξης, έχουμε κατάργηση 6.700 οργανικών θέσεων αστυνομικών. Σίγουρα σε αυτές υπάγονται και άνθρωποι οι οποίοι είναι μάχημοι, οι οποίοι θα έπρεπε να είναι στο δρόμο, θα έπρεπε να είναι στο πλευρό του πολίτη και ενάντια στο έγκλημα. Στο άρθρο 39 κάνετε μια αναφορά στο ζήτημα της αστυνομικής ακαδημίας. Εγώ έχω να σας πω ότι αν πάτε μια βόλτα στην Αμυγδαλέζα θα δείτε μια άθλια εικόνα τους Πακιστανούς και τους Αφγανούς λαθρομετανάστες που βρίσκονται εκεί στο κέντρο κράτησης, που κατά καιρούς δημιουργούν τρομερά επεισόδια όπως είχαν κάνει το καλοκαίρι που τα ξυλώσανε όλα τα κοντέινερ και τα air condition που διαφήμιζε εδώ ο Υπουργός της Νέας Δημοκρατίας ότι τους έχει ψήξει και θέρμανση και catering πολυτελές όταν ο ελληνικός λαός πεινάει. Αυτοί λοιπόν λιδωρούν, κοροϊδεύουν, κάνουν πλάκα στους σπουδαστές της αστυνομικής ακαδημίας, στους αυριανούς αξιωματικούς της ελληνικής αστυνομίας, τους λιδωρούν οι λαθρομετανάστες. Αυτή είναι η εικόνα που έχετε δημιουργήσει σήμερα για την Ακαδημία της ελληνικής αστυνομίας. Αυτό το οποίο λέω είναι αληθές, όποιος με αμφισβητεί είναι ψεύτης. Άρθρο 40-42 όσον αφορά την κατάργηση των 6.700 οργανικών θέσεων αστυνομικών. Επαναλαμβάνω, αυτό είναι ένα μέγα λάθος. Είμαστε κάθετα αντίθετοι και θα έπρεπε όλο αυτό το νομοσχέδιο να επανεξεταστεί εξ αρχής. Όσον αφορά το άρθρο 45, θα προσθέσω κάτι για την οικονομική αστυνομία. Δεν μπορεί να είναι οι Έλληνες αστυνομικοί εφοριακοί για να συλλαμβάνουν ηλικιωμένους και ηλικιωμένες για 50 ευρώ οφειλή. Την ίδια ώρα που οι βουλευτές εδώ είναι αφορολόγητοι και εμείς το βγάλαμε αυτό πρώτοι, μόνο το 20% της βουλευτικής αποζημίωσης φορολογείται. Το ίδιο γίνεται και για τους εργολάβους, το ίδιο γίνεται και με τους καναλάρχες που φέρατε τροπολογία, τελευταία τροπολογία του έτους 2013, να μην πληρώσουν το φόρο που τους αναλογεί από τη διαφήμιση. Και θεσμοθετείτε τώρα η οικονομική αστυνομία για να κάνει τους φοροεισπράκτορες για 50 ευρώ που χρωστάει ένας ηλικιωμένος, να του φοράνε χειροπέδες και να το πηγαίνουν στη φυλακή. Όσον αφορά το Εθνικό Συντονιστικό Κέντρο Ελέγχου Συνόρων, Μετανάστευσης και Ασύλου,
Εδώ επαναλαμβάνουμε, η διασφάλιση των συνόρων της Ελλάδος είναι αποκλειστικά και μόνο έργο του ελληνικού στρατού. Και βεβαίως καμίας Frontex, διότι εδώ η Ευρωπαϊκή Ένωση διενεργεί κατασκοπία σε βάρος της Ελλάδος, το λέω αυτό με τα λόγου γνώσεως, και σφραγίζονται όσοι μπαίνουν μέσα στα σύνορα της Ελλάδος με βάση τη συνθήκη Δουβλίνο 2 ως προερχόμενοι από την Ελλάδα, και αν συλληφθούν αυτοί, αν καταφέρουν και διαφύγουν μετά από την Πάτρα είτε από την Ιγουμενίτσα και πάνε στην Ιταλία, αν τους συλλάβουν οπουδήποτε, ακόμα και στο Λουξεμβούργο, μας τους φέρνουν πίσω εδώ στην Ελλάδα. Έχετε μετατρέψει τη χώρα δηλαδή σε αποθήκη ψυχών, εντελώς παράνομα. Και αυτό είναι κάτι που η Χρυσή Αυγή θα καταγγείλει. Θα έρθω λίγο στα σημερινά γεγονότα. Ήρθε ο πρόεδρος της Γερμανίας εδώ στην Ελλάδα και μας είπε ότι αναγνωρίζει την ενοχή για τα εγκλήματα που έκαναν οι Γερμανοί στην πατρίδα μας. Η ενοχή όμως δεν είναι κάτι που τρώγεται. Και όταν λέμε πως θέτουμε το ζήτημα των αποζημιώσεων και του κατοχικού δανείου, πρέπει να κάνουμε μία και μόνο πράξη. Επισήμως η Ελληνική Βουλή να ψηφίσει νόμο για συμψηφισμό του κατοχικού δανείου με το χρέος της Ελλάδος προς τη Γερμανία. Και όταν μιλάμε για κατοχικό δάνειο, η Χρυσή Αυγή έχει κάνει πολύ συγκεκριμένη μελέτη. Από όταν έπαυσε το άτοκο της οφειλής και με την προσθήκη ενός συμβολικού επιτοκίου από τα 100 δισεκατομμύρια ευρώ που ήταν αυτό το δάνειο στη διάσκεψη ειρήνης των Παρισίων, σήμερα έχει φτάσει στα 510 δισεκατομμύρια ευρώ, για αυτό το ποσό μιλάμε. Σύμφωνα με άλλους οικονομολόγους Ευρωπαίους, μιλάμε για 575 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτό έπρεπε να πει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στον εκπρόσωπο της γερμανικής οικονομικής ολιγαρχίας, στον εκπρόσωπο μιας ξένης δυνάμεως κατοχής. Η Χρυσή Αυγή στοχεύει στη δυναμική διεκδίκηση του κατοχικού δανείου και των πολεμικών αποζημιώσεων από την γερμανική κυβέρνηση και θα διεκδικήσει τα δίκαια της Ελλάδος με έναν τρόπο που προανέφερα. Συμψηφισμός του κατοχικού δανείου με το χρέος προς τη Γερμανία. Δεν θα πάρουν καμία δραχμή, κανένα ευρώ από τους Έλληνες, αυτοί οι οποίοι διέλυσαν την οικονομία μας. Τέλος, θα κλείσω με την αγωνία του εκπροσώπου του σιωνιστικού λόμπι των Ηνωμένων Πολιτειών, του Δαβίδ Χάρις, τον οποίο δεξιώθηκε χθες ο Βενιζέλος, κατά κόσμον Τούρκογλου, θα το επαναλαμβάνω συνέχεια, αυτό λένε άλλωστε και τα WikiLeaks. Λοιπόν, ακούστε να δείτε κάτι. Επιτέλους θα συμμορφωθείτε με αυτό που λέει ο κανονισμός. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Πρόβλημα με την αλήθεια, κύριε Πρόεδρε. Δεν μπορείτε να καταλάβετε ότι ζημιώνεστε και εσείς με αυτά που κάνετε? Πολύ ωραία. Λοιπόν, δέχομαι την παρένεση αυτή και αν ζημιώνουμε. Λοιπόν, παρακαλώ πάρα πολύ να προσέχετε τι λέτε από έδρας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, για αυτήν την παρένεση. Σέβομαι πάρα πολύ ότι ενδιαφέρεστε για το πολιτικό μου προφίλ. Σας ευχαριστώ. Ο Χάρης, λοιπόν. Το τελευταίο πράγμα για το οποίο ενδιαφέρομαι αυτό, κύριε συνάδελφε, εκείνο το οποίο ενδιαφέρομαι είναι η εφταξία της αιθούσης. Έγινε κατανοητό. Εντάξει. Νομίζω ότι είμαι πάρα πολύ προσεκτικός σε όλα, δεν ανεβάζω τους τόνους. Είστε υβριστικός. Άλλοι ήταν αυτοί που προηγουμένως υβριστικός. Ποιον εξύβρισα? Εσείς είστε υβριστής τώρα που λέτε ψέματα. Ποιον εξύβρισα? Όταν είπα τον Υπουργό ψεύτη, τον είπα ψεύτη επειδή είπε ψέματα. Είπατε απατεώνα. Ποιον εξύβρισα? Είπατε απατεώνα στην κυβέρνηση. Απατεώνων, διότι έχουμε σκάνδαλα όπως τα υποβρύχια του Βενιζέλου. Και θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ την φράση αυτή να την ανακαλέσετε αμέσως. Να την ανακαλέσετε αμέσως. Να την ανακαλέσετε αμέσως. Μου απαντήσετε με επιχειρήματα, μου απαντάτε με ύβρις και με φωνές. Λοιπόν, τελειώνετε. Λοιπόν, κλείνω λέγοντας πως ήρθε εδώ πέρα. Τελειώστε. Ήρθε να δει λοιπόν το Βενιζέλο ένας εκπρόσωπος μιας ξένης δυνάμεως, ο Δαβίδ Χάρης, ο οποίος είπε πως αγωνιά για την αντιμετώπιση της Χρυσής Αυγής. Πώς επιτρέπεται σε αυτή τη χώρα να έρχονται ξένοι παράγοντες, εκπρόσωποι ξένων λόμπι, εκπρόσωποι ξένων κέντρων εξουσίας και να μιλάνε για την απόφαση του ελληνικού λαού να βάλει σε αυτήν εδώ τη Βουλή ένα νόμιμο πολιτικό κόμμα. Είναι ντροπή και είναι έσχος αυτό για το πολιτικό σύστημα.